Γεια σας παιδιά, έχω μέρες να κάνω motovlog. Θα πεις τώρα γιατί δεν κάνω βίντεο με μηχανάκι. Γιατί το έχω για δουλειά. Τότε μου πήγαινα για κόντρες, καλά ήταν. Το έχω, είναι 80, το έχουμε. Γιατί ανεβάζει στα αυτοκίνητα. Γιατί μ' αρέσει, αυτό μ' αρέσει. Ο καθένας ό,τι θέλει ανεβάζει. Σωστά. Του πήγα κάτι χτες τα μάξι, στα Γρίνιο για φτιάξιμο. Τι να κάναμε, χαλάνε αυτά. Αύριο έχω γενέθλια. Κάνετε follow καμπανάκι και ειδοποίηση. Να φτάσω 1000 και. Να είμαστε καλά. Και θα τα ξαναπούμε παιδιά. Θα κάνω άλλη φορά, θα κάνω πιο πολύ μεγάλο βίντεο για σας. Φιλάκια σε όλους. Θα τα ξαναπούμε.